Σήμερα θα σας δείξω τα 5 πιο σπάνια πράγματα που έχω συναντήσει ψαρεύοντας από σκάφος στη Μεσόγειο και πιο συγκεκριμένα σε ένα νησί της Ελλάδας, την Κρήτη. Και όταν λέω σπάνια, δεν εννοώ ψάρια που δεν συναντά συχνά, εννοώ είδη που ζουν σε πολύ μεγάλα βάθη μακριά από τον άνθρωπο. Και στο τέλος αυτού του βίντεο θα δείτε ένα ψάρι που δεν βλέπει ποτέ το φως και εγώ το βρήκα μέσα σε ένα άλλο ψάρι. Πάμε να ξεκινήσουμε. Νούμερο 5. Μπράμα μπράμα. Ένα ψάρι που ίσως αρκετοί από σας γνωρίζετε, αλλά ένα ψάρι που σίγουρα δεν το πιάνεις κάθε μέρα. Ένα ψάρι το οποίο φτάνει έως και τα 7 κιλά και το συναντάμε σε μεγάλα βάθη, αλλά όχι στο βυθό. Το συναντάμε στα μεσόνερα. Μα ψάρι που στο ανέβα σου κάτσε ή... Ναι, εκεί που ανέβαζα μου έκανε μπουπ. Πάμε. Πάμε. Αυτό το ψάρι ζει σε ανοιχτές θάλασσες και πολύ συχνά το πετυχαίνουμε σε κοπάδια. Οπότε αν συναντήσουμε ένα ψάρι του είδους, πολύ πιθανόν να υπάρχουν κι άλλα στην περιοχή. Σιγά. Χαλαρώσω λίγο φρένα. Όχι. Τώρα τραβάει. Εντάξει, όταν τραβάει μην ζορίζεις και εσύ Ναι. ταυτόχρονα. Είναι 2 ψάρια. Πάμε. Μπράμα και σκαθαρομπαλάς. Έλα, όπα. Μπορεί η όψη του να είναι σαν πυράγχας και η γεύση του να θυμίζει κοτόπουλο, αλλά αποτελεί ένα πολύ δυνατό είδος για το αθλητικό ψάρεμα. Κατάλαβες γιατί σου είπα Απίστευτο. ότι χτύπησε Κατέβα, άλλο ψάρι. Έλα μπράμα εδώ. Άστα αυτό εδώ. Δες εδώ. Κοίτα κάτι δόντια, φίλε, που έχει αυτό το ψάρι. Κοίτα πως είναι τα δόντια. Κοίταξε. Το πυράγχας θάλασσας, φίλε. Δεν υπάρχει. Το λένε τάλιρο. Αυτό το ψάρι το πιάσαμε με τεχνική του slow jigging και μας χτύπησε στα μεσόνερα ενώ βρισκόμασταν στα 500 μέτρα βάθος. Δεν είναι το πιο σπάνιο ψάρι της λίστας μας, αλλά σίγουρα για το ερασιτεχνικό ψάρεμα από βάρκα στην Ελλάδα είναι ένα ψάρι που ξεχωρίζει. Άμα σε ρωτήσουν τι έπιες θα πεις μπράμα. Μπράμα. Και από εδώ και πέρα τα πράγματα αρχίζουν να γίνονται λίγο πιο περίεργα. Νούμερο 4. Σεντόφυλλος οβάλης. Ένα ψάρι γνωστό στην Ελλάδα και σαν σκαθαρομπαλάς ή βασιλομεδουσοφάγος. Τι να είναι, Γιώργο. Δεν είναι παλαδάκι αυτό. Που σε μεγάλα μεγέθη πολλές φορές φτάνει τα 12 ή και παραπάνω κιλά. Το έχουμε πιάσει σε βάθη από 350 μέτρα μέχρι 600 με την τεχνική του slow jigging και της βαθιάς καθετής. Αυτό το ψάρι έχει ένα πιο oval σχήμα και μια πιο ήρεμη μορφή, αλλά μη σε ξεγελάει αυτό. Πρόκειται για ένα ψάρι κυνηγό που λατρεύει τα κεφαλόποδα Σκαθαρομπαλάς. και ζει όταν είναι μικρό κοντά στην επιφάνεια σε αντικείμενα που κινούνται ή κάτω από μέδουσες και καθώς μεγαλώνει κατεβαίνει σε πιο βαθιά νερά. Δεν είναι ένα ψάρι που το στοχεύεις, είναι ένα ψάρι που συνήθως το πιάνεις τυχαία. Πού μια ψαρούκλα. Αλλά το πιο ιδιαίτερο με αυτό το ψάρι δεν είναι το ίδιο, αλλά τι μπορεί να έχει φάει. Γιατί αυτά τα ψάρια κυνηγάνε σε βάθη και σε μέρη που εμείς δεν έχουμε ξαναδεί. Τέλειο ψάρι, έτσι. Ή και τζιμ, το ξέρεις. Και τζιμ, Αλλά αυτό που είχε φάει θα σας το κρατήσω για το τέλος. Νούμερο 3. Σεντρόφυλλος νιγκέρ. Στην Ελλάδα αυτό το ψάρι το λέμε βεδουσοφάγο και τα μικρά μεγέθη αυτού του είδους θα συναντάμε κοντά στην επιφάνεια, κάτω από επιπλέον αντικείμενα ή κάτω από μέδουσες για να προστατευτούν. Τα ενήλικα άτομα αυτού του είδους ζουν αρκετά βαθιά, οπότε είναι αρκετά πιο δύσκολο να τα συναντήσεις. Εμείς το συναντήσαμε στα 670 μέτρα με τη μέθοδο της βαθιάς καθετής. Δες τύπους, δες. Δες. Πώς καθαρομπαλάς, φίλε. Καθαρομπαλάς. Το χρώμα του το καταστά σχεδόν αόρατο, οπότε έχει ένα πλεονέκτημα
απέναντι στη λία του, σε αυτά τα μεγάλα βάθη που δεν υπάρχει καθόλου φως. Δες, να μας πάει στο καλάμι. Ωραία η καλαμάρα όμως, Όχι φίλε, δεν είναι σκάθαρο μπαλάς αυτό. Τι είναι? Αυτό φίλε είναι άλλο ψάρι. Αυτό είναι άλλο. Αυτά τα ψάρια δεν έχουν καθόλου εμπορική αξία, γι' αυτό και δύσκολα τα βλέπεις στον πάγκο ενός ψαρά. Τίποτα, σου λέω εδώ καινούριο είδο. Δεν ξέρω τι ψάρι είναι αυτό, φίλε. Δεν έχω ξαναδεί τέτοιο ψάρι. Τι είναι αυτό ρε? Περίεργο ρε. Παρ' όλα αυτά έχουν πολύ μαλακό και εύγεστο κρέας. Και τώρα πάμε σε κάτι πολύ πιο σπάνιο και πολύ πιο περίεργο. Νούμερο 2. Ρουβέτους πρετιώσους. Ένα ψάρι που στην Ελλάδα το λέμε φραγκοσικιά, μυρσίνη ή βάτο. Δεν μου χτύπησε εδώ ρε φίλε το ψάρι, αλλά ήρθε πάνω τελείως, δηλαδή φαντάζομαι μου χτύπησε και λέω μου κόψε, έτσι. Οπότε υπομονή να δούμε τι φέρνουμε. Το συγκεκριμένο ψάρι, τη διάρκεια της ημέρας, βρίσκεται ίσως σε χαράδες ή κάτω από πέτρες, σε πολύ μεγάλα βάθη και κατά τη διάρκεια της νύχτας βγαίνει στην επιφάνεια. Γι' αυτό και οι επαγγελματίες ψαράδες το πιάνουν κάποιες φορές στα ξυφιοπαράγαδα. 50 κιλά ψάρι τώρα, βάτος. Και τα δύο ψάρια του είδους που έχουμε πιάσει, τα έχουμε πιάσει στο τελείωμα της μέρας με την τεχνική του slow jigging στα 550 μέτρα. Χριστί. Θέλω βοήθεια. Βάστα καλά, βάστα. Άσε κάμερα. Άσε κάμερα. Πιάσε το ψάρι, αλλά λίγο μακριά. Έχει πολύ τρομακτική όψη και το μέγεθός του πολλές φορές φτάνει τα 3-3,5 μέτρα. Το δέρμα του δεν έχει λέπια, έχει κάτι σαν αγκάθια, γι' αυτό και η λέξη βάτος, που ο βάτος πρόκειται για ένα αγκαθωτό φυτό. Κοίτα λίπος που βγαίνει στην επιφάνεια από το τέτοιο. Ωστόσο, το κρέας του πρόκειται για πολύ λιπαρό και περιέχει ένα λάδι το οποίο ο άνθρωπος δεν μπορεί να μεταβολήσει στο στομάχι του. Εξού και στο εξωτερικό το ονομάζουν oil fish ή λαδόψαρο και σε πολλές χώρες της Ευρώπης απαγορεύεται η κατανάλωσή του. Ακόμα και αυτό το ψάρι όμως δεν συγκρίνεται με τίποτα με το νούμερο 1. Γιατί αυτό που θα δείτε δεν συναντάει ποτέ το φως του ήλιου. Πριν πάμε στο νούμερο 1, δες όμως και αυτό. Δεν πρόκειται για κάποιο ψάρι, αλλά για ένα κοράλι, το οποίο είναι αρκετά δύσκολο να πιάσεις, όχι μόνο γιατί είναι σε τέτοιο σπάνιο μέγεθος, αλλά γιατί τα κλαδιά του είναι αρκετά μαλακά και σπάνε. Το συγκεκριμένο είδος της γοργονίας πρόκειται για ένα είδος που είναι τουλάχιστον εκατοντάδων ετών, ίσως και πολλών χιλιάδων ετών. Κοίτα πως είναι κάτω βυθός, φίλο. Πανέμορφο, με πορτοκάλι. Κοίτα, έχει και ρίζα. Τι ρίζα. Φίλε, δέντρο, κοίτα πανέμορφο. Πίστευτο. Όταν συναντάμε τέτοια κοράλια, όπως οι γοργονίες, σημαίνει ότι ψαρεύουμε σε ένα βυθό γεμάτο ζωή. Καθώς οι γοργονίες βοηθάν και πολλούς μικροοργανισμούς που τρέφονται γύρω από αυτές να επιβιώσουν στην περιοχή και οι μικροοργανισμοί αποτελούν τροφή και για άλλα ψάρια. Πάμε τώρα να δούμε όμως το πιο τρελό απ' όλα. Κάτι που σίγουρα δεν πίστευα στη ζωή μου θα δω από κοντά. Νούμερο 1. Χαυλιόδοντος μακούνι. Το ψάρι γνωστό και ως viper fish ζει στα 500 έως 5.000 μέτρα, εκεί που δεν φτάνει ποτέ το φως. Έχει τόσο μεγάλα δόντια που δεν χωράνε καν μέσα στο στόμα του. Κοίτα παιδιά τι έχει φάει. Κοίτα τι έχει φάει αυτό το ψάρι της Αβίσου. Με τα τεράστια δόντια. Τα μάτια του είναι προσαρμοσμένα για να βλέψει συνθήκες απόλυτης σκοταδιού, σε έναν κόσμο που δεν έχουμε δει ποτέ εμείς. Για να κυνηγήσει παράγει βιοφωτάβια, δηλαδή φωτίζει για να προσελκύσει τη λία του. Πολλές φορές έρχεται κοντά στην επιφάνεια, αλλά και πάλι είναι εξαιρετικά σπάνιο να το δεις. Και το πιο τρελό απ' όλα, εμείς το βρήκαμε μέσα σε κάποιο άλλο ψάρι. Αυτό σημαίνει ότι στα νερά που ψαρεύουμε, αυτά τα ψάρια είναι έξω και κυνηγάνε, χωρίς να τα βλέπουμε ποτέ. Αυτές ήταν το 5 πιο σπάνιες συναντήσεις μας στη θάλασσα. Αν θέλετε να δείτε και τις επόμενες,
Ακολουθήστε μας, καθώς έρχονται ακόμα πιο ωραία πράγματα. Στο νούμερο 1. Χαβλιόδοντος μακούνι. Ή δεν μακούνι. Μακούνι? Μακούνι.